Στον Τζάλμα Κάμπος. Με αντίπαλο τον Τίντακ, τον αποφεύγει ο Τζάλμα Κάμπος. Θέλει να μπει και στην περιοχή. Μένει όρθιος. Ο Κάμπος γυρίζει. Ο Τσιγκρίνσκι διώχνει. Ο Κάμπος ξανά με την μπάλα. Ωραία η προσποίηση. Κάμπος στην περιοχή. Το γύρισμα. Μπίσεσβαρ. Γκολ! 1-0 για τον ΠΑΟΚ στο 24ο λεπτό με σκόρερ τον Μπίσεσβαρ. Όλα τα λεφτά όμως η προσποίηση του Τζάλμα Κάμπος. Φοβερή προσπάθεια από τον Τζάλμα Κάμπος και στο ξεκίνημά της και στη συνέχεια όταν ξαναπήρε την μπάλα από τον Τσιγκρίνσκι. Πανηγυρίζουν οι οπαδοί του ΠΑΟΚ. Ξανά εδώ όλη η προσπάθεια. Κοιτάξτε πώς μένει όρθιος ο Τζάλμα Κάμπος από την πίεση που γίνεται από τον Τίντακ. Ο Τσιγκρίνσκι διώχνει προσωρινά. Φοβερή προσποίηση του Τζάλμα Κάμπος πάνω στον Τσιγκρίνσκι. Το γύρισμα πάρε βάλε στον Μπίσεσβαρ. Πολύ ωραία κίνηση από τον Τζάλμα. Ο Μπίσεσβαρ σουτάρει από πολύ κοντά. Έχω την εντύπωση την μπάλα κάπου βρήκε κιόλας. Εδώ θα το δούμε. 100%. Όντως πάνω στον Γκάλο. Και ουσιαστικά έστειλε την μπάλα εκεί που ο Ανέστης δεν μπορούσε να αντιδράσει. Πανηγυρίζουν όλοι στον πάγκο του ΠΑΟΚ. Πιο ψύχρημος ο Ήβιτς. Ο Μπίσεσβαρ λοιπόν στο 24ο λεπτό ανοίγει το σκορ στο τελικό. Ο Κάμπος φέρνει τον γκολ από τον Μπίσεσβαρ. Το σούτ από τον Χριστοδουλόπουλο. 1-1! Απίστευτη γκάφα του Γλύκου. Στο 26ο λεπτό ο Χριστοδουλόπουλος ισοφαρίζει. 1-1. Από τα σούτ που λες γιατί το έκανε. Να γιατί κάνουν λάθη και οι τερματοφύλακες. Στο 26ο λεπτό άμεση απάντηση από την ΑΕΚ. 1-1. Φοβερό λάθος από τον Γλύκο. Απίστευτο λάθος. Από αυτά που σημαδεύουν καριέρες. Ούτε δύναμη ιδιαίτερη είχε η μπάλα. Είχε μερικά φάλτσα. Αυτά τον μπέρδεψαν. Και έστειλαν την μπάλα μέσα. 1-1. Στο 24 ο Μπίσεσβαρ. Στο 26 ο Χριστοδουλόπουλος. Μπίσεσβαρ, μπάλα βρήκε στο τείχος, στην περιοχή, προσπάθεια από τον Κρέσπο, γέμισμα από τον Λέοβατς, 2-1, με σκόρερ τον Πέδρο Ενρίκε στο 21ο λεπτό. Στην πλάτη της άμυνας της ΑΕΚ, η αλλαγή του Ήβιτς αρχίζει να παίρνει χρυσό χρώμα, καθώς 9 λεπτά πριν το 90 δείχνει να χαρίζει το κύπελο στον ΠΑΟΚ. Σκόρερ ο Πέδρο Ενρίκε. Μπήκε στο 73, σκόραρε στο 81. Ξεκάθαρα σε θέση offside είναι ο σκόρερ του ΠΑΟΚ. Είναι ωραίο το γέμισμα από τον Λέοβατς, αλλά είναι εκτεθειμένος ο Πέδρο Ενρίκε. Όλα ξεκίνησαν βέβαια και από την προσπάθεια του Κρέσπο, που διεκδίκησε την μπάλα στην περιοχή, την έδωσε για τον Λέοβατς, υποπίεση. Αυτός έκανε ωραία σέντρα στον Ενρίκε, ο οποίος όμως δεν καλυπτόταν και έστειλε την μπάλα στα δίχτυα. 2-1. Ακόμη 8 λεπτά για το 90.